Έλα ρε κορίτσι μου, τι γίνεται? Να σταμάτησα λίγο κάτι να πάρω να φάω. Σαντουιτσάκι, ναι. Ναι, σου φέρνω και σένα, βρε. Ναι, τώρα, ναι, σε 10 λεπτάκια είμαι εκεί πέρα. Πάω να γράψω ένα προπό και έρχομαι. Έγινε. Άντε φιλάκια, τα λέμε από κοντά. Μα. Επειδή στη ζωή τα περισσότερα απρόοπτα είναι δυσάρεστα και η κρίση έχει χτυπήσει την πόρτα μας, προσέξτε γιατί εκτός από τις πόρτες χτυπάει και τα παράθυρα. Η εταιρεία μας αναλαμβάνει την αντικατάσταση του μπαρμπρίζ χωρίς καμία δική σας επιβάρυνση και μόνο με μία υπογραφή. Συνεργαζόμαστε με όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες με στόχο την ταχύτερη και καλύτερη εξυπηρέτηση.